Και θα περάσουμε στην επόμενη ενότητα και εξίσου σημαντική και ευχαριστούμε που μείνατε και μέχρι το τέλος. Θα μιλήσουμε λοιπόν για την ενότητα, το coaching ως βιοποριστικό επάγγελμα. Γεια σου Γιάννη. Έχουμε τη Λία Μπισμπίκη, είναι οργανωσιακή ψυχολόγος και career coach και τον Γιώργο Γεωργίου. Δεν σας ξαναείπαμε τις ιδιότητες γιατί έχετε ήδη συστηθεί. Θέλετε όμως να προσθέσετε κάτι? Δεν συστηθήκαμε πριν, αλλά εντάξει, οκ. Τώρα εγώ δεν τα πω καλά με τους τίτλους. Επιχειρηματίας είμαι, έχω 3 επιχειρήσεις που ασχολούνται με τη συμβουλευτική. Πολύ ωραία. Είμαι coach και μέσα σε όλα έχουμε και με τον Σπύρο έχουμε δημιουργήσει αρκετά χρόνια τώρα το Couple Groups που αποτελεί μια κοινότητα για τις σχέσεις στην Ελλάδα. Αυτά έτσι με λίγα λόγια. Ευχαριστούμε πολύ. Γιάννη. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι Corporate NLP Master Trainer. Είμαι επιστοποιημένος από τον EMCC ως Senior Coach. Είμαι Developer. Έχω μια δικιά μου μεθοδολογία την οποία τη συζητήσαμε και τη συζητήσαμε το πρωί. Εγώ έχω ξεκινήσει από το Corporate και σε κάποιο σημείο ίσως όπως αρκετοί από εσάς είπα που είμαι, που πάω, τι κάνω και έτσι έκανα reset στη ζωή μου. Ξεκίνησα με την ψυχοθεραπεία, πέρασα στο NLP και όπως καταλάβατε το εξέλιξα όπως και η Σοφία. Μέχρι εκεί που δεν πάει το NLP το έχουμε πάει. Αυτά. Εγώ είμαι η Λία Μπισμπίκη. Είμαι οργανωσιακή ψυχολόγος και career coach. Εδώ έχω έρθει με το καπέλο του coach, εννοείται. Και είμαι πολύ χαρούμενη που η Έφη Αργυροπούλου μου έκανε αυτή την πρόσκληση. Θέλω να πω ότι η Έφη με έχει βοηθήσει πάρα πολύ από όταν τη γνώρισα και είναι υπέροχη αυτή η πρωτοβουλία. Χαίρομαι που είμαστε εδώ άνθρωποι που αγαπάμε πάρα πολύ το coaching και φαίνεται. Και σε ευχαριστούμε, Εφάκη μου. Επίσης, ασχολούμαι με τα εργασιακά θέματα και γνώρισα και εγώ το coaching μέσα στην πανδημία, μέσα από κάποιες δυσκολίες και εγώ στο χώρο του corporate, όπως ο Γιάννης. Και από τότε δεν θέλω να το σταματήσω ποτέ. Σε ευχαριστούμε, Εφη, που μας βοηθάς να πραγματοποιήσουμε τα όνειρά μας. Τι διαφοροποιεί έναν coach που απλά δουλεύει περιστασιακά από έναν coach που έχει χτίσει ένα σταθερό και βιώσιμο επάγγελμα? Εντάξει, τώρα μετά το τραγούδι της Σοφίας μπορώ να πω κι εγώ ένα μαζονάκι. Να ξεκινήσουμε έτσι. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε λίγο την πραγματικότητα στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, πολλοί άνθρωποι πάνε, παίρνουν ένα πτυχίο στο coaching, το οποίο τελικά καταλήγει σε ένα σιρτάρι και δεν ασχολούνται ποτέ με αυτό. Νομίζω ότι είναι παραπάνω από το 50%. Αυτό το ποσοστό. Έχουμε ακόμα ένα ποσοστό που περιστασιακά ασχολείται, παράλληλα με την κύρια δουλειά που έχει. Έχει κάποιους πελάτες, συνήθως λίγο άναρχα, συνήθως χωρίς συγκεκριμένη ροή και έχουμε και ένα ποσοστό που πραγματικά βιοπορίζεται από αυτό το επάγγελμα. Άρα λοιπόν, πώς ξεχωρίζει αυτός ο επαγγελματίας, coach με αυτόν που το κάνει πιο περιστασιακά? 3 άξονες, κατά την άποψή μου. Νούμερο 1. Δομή και mindset. Υπό την έννοια ότι ο επαγγελματίας έχει σχέδιο, έχει μια οργάνωση, ίσως και μια επαγγελματική συνολικά εικόνα με site, με τον τρόπο που παρουσιάζεται, με όλα αυτά και βλέπει τα πράγματα περισσότερο σαν επιχείρηση, έτσι, με το αύριο, με το σχεδιασμό, μακροπρόθεσμα και όχι να βρω για τον επόμενο μήνα 2 πελάτες. Άρα, νούμερο 1 λοιπόν αυτό. Νούμερο 2, για μένα, που προέρχομαι και από το επιχειρηματικό κομμάτι, είναι το σύστημα απόκτησης πελατών. Γιατί αν δεν έχουμε σύστημα απόκτησης πελατών συγκεκριμένο, για μένα δεν έχουμε επιχείρηση. Ωραία. Άρα, σημασία δεν έχει από πού βρίσκω πελάτες. Κάποιοι το κάνουν με PR, κάποιοι με το SEO, κάποιοι με την Google, με το Instagram. Το θέμα είναι στο τέλος του μήνα και κάθε μήνα να ξέρω ότι στην επιχείρησή μου μπορούν να μπουν συγκεκριμένοι πελάτες και μπορώ να έχω συγκεκριμένα έσοδα. Αυτό είναι το σημαντικό. Άρα λοιπόν νούμερο 2 και νούμερο 3 είναι η διαφοροποίηση για μένα. Διαφοροποίηση με την έννοια ξέρω ακριβώς ποιον βοηθάω, ποιον άνθρωπο βοηθάω
ποια προβλήματα λύνω και τι αποτελέσματα μπορώ να πετύχω. Άρα, ειδικά σήμερα που υπάρχει ένας κορεσμός στο συγκεκριμένο κλάδο, η γενικού τύπου life coach, business coach, πολλές φορές, χωρίς να το θέλουμε, αν δεν διαφοροποιηθούμε 100%, μας πετάνε σε ένα κουβά όπου μπορεί να φαινόμαστε οι ίδιοι με άλλους 100 και αυτό τελικά οδηγεί στο να μας συγκρίνουν οι άνθρωποι μόνο σε σχέση με την τιμή. Και αυτό είναι άδικο. Αυτά θα λέγω σε αυτήν την ερώτηση. Συμφωνώ ένα. Δεύτερον, προσθέτω. Για εμένα το βιοπεριστικό επάγγελμα σημαίνει ότι είναι το μόνο που κάνεις. Δηλαδή δεν είμαι το πρωί, ξέρω εγώ, στην τράπεζα και το απόγευμα. Όπως το είπε ο Γιώργος, ψάχνω να βρω έναν πελάτη για να λέω ότι είμαι coach. Είναι αυτή η δουλειά μου. Και παλεύω. Και τι εννοώ παλεύω? Είναι αυτούς οι πυλώνες που είπε η Σοφία προηγουμένως. Πρέπει να κοιτάξω τα οικονομικά, να γίνω λογιστής μου, να γίνω PR μου, να βάλω το ChatGPT να με βοηθήσει να κάνω κανένα post, και ας είναι όλα τα post ίδια πια. Και το αναφέρω γιατί θα το συζητήσουμε και αργότερα, αλλά γενικά ψάχνω να βρω τον τρόπο με τον οποίο θα αποκτήσω πελάτες σταθερούς. Και όταν εννοώ σταθερούς, ένας ψυχολόγος, όταν πας μάλλον σε έναν ψυχολόγο, μπορείς να σου πάρει 1, 2, 3, 4, 5 χρόνια. Σε έναν coach δεν κάθισε τόσα χρόνια. Εντάξει. Ένας coach πας για να σε βοηθήσει με ένα πρόβλημα που έχεις στο τώρα, να σχεδιάσεις το μέλλον και να προχωρήσεις. Άμα κάθεσαι 2-3 χρόνια στο coach, ξαναδείτε το, τέλος πάντων. Δικιά μου άποψη. Εντάξει. Οπότε αυτό που σε διαφοροποιεί είναι ότι πραγματικά το νοιάζεσαι, το δουλεύεις, το παιδεύεις. Είσαι εκεί 24 ώρες, 24ωρο. Και βάζω γιατί είσαι εκεί. Δηλαδή όταν έχεις τη δικιά σου επιχείρηση, είναι πάρα πολλοί που λένε κάνε τη δικιά σου επιχείρηση να μην έχεις κάνει στο κεφάλι σου. Ψέμα. Έχεις εσένα στο κεφάλι σου. Και μάλιστα τα αποτελέσματα είναι και άμεσα. Δηλαδή αν δεν δουλέψεις μέσα στο μήνα, θα το δεις. Θα το καταλάβεις πάρα πολύ έντονα. Οπότε εμένα εκεί είναι αυτό που διαφοροποιεί αυτόν που βιοπορίζεται με αυτόν που απλά το εξασκεί, το δοκιμάζει, έχει τον τίτλο. Και να τονίσουμε ότι είπαμε τη λέξη επαγγελματίας, έτσι, που σημαίνει ότι βλέπει τον εαυτό του ως επαγγελματία και εστιάζει εκεί. Και αυτό που είπε και ο Γιώργος πολύ σωστά, το μακροπρόθεσμο για μένα είναι σημαντικό. Είναι αυτοί οι πυλώνες, είναι αυτή η επιχείρηση και χτίζω πάνω εκεί. Εξού και η διαφοροποίηση που είπε και ο Γιάννης. Χτίζω φήμη, εμπιστοσύνη, σχέσεις, ακριβώς γιατί δεν έχω σκοπό να πάρω το πελάτη αγκαζέ, επιτρέψτε μου να πω, και να τον έχω για πάντα. Γι' αυτό και κατά τη δική μου γνώμη επίσης, οι μεμονωμένες συνεδρίες δεν δουλεύουν, δεν έχουν αποτέλεσμα. Είναι προτιμότερο να έχει ένας coach μια δομή, όπως προανέφερε και ο Γιώργος, ένα σύστημα, μια μεθοδολογία και να την παρουσιάσει αυτή τη μεθοδολογία. Αυτό ήθελα να προσθέσω. Ποια είναι τα εμπόδια που κρατούν έναν coach μακριά από το να κάνει το coaching βιώσιμο επάγγελμα? Πρώτο και βασικό, το comfort zone του. Τι εννοώ? Όπως ακούστηκε και προηγουμένως μέσα στην ημέρα, ένα παιδάκι δεν γεννιέται και λέει «Α, τι ωραία, θα πάνε και ένα ψυχολόγος». Γιατί θαυμάζω έναν ψυχολόγο. Όχι. Τα περισσότερα τα όνειρά μας είναι αστυνόμος, μηχανικός, να γίνω γιατρός, να δω κάτι μάχημο, ρε παιδάκι. Οπότε το να φτάσεις να πεις ότι γίνομαι coach, πάει να πει ότι είχες ξεκινήσει κάπως αλλιώς και εξελίσσεσαι στην πορεία. Οπότε είναι πάρα πολύ βασικό να βγεις από το comfort zone σου. Να πάρεις μια απόφαση, να πάρεις ευθύνη. Τα έχετε ακούσει, φαντάζομαι, απλά τα ξαναλέμε, ότι ξέρεις τι, από εδώ και πέρα θα κάνω αυτό. Και να το πιστέψω και να αναλάβω την ευθύνη, να αποκτήσω σιγά σιγά την εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, ούτως ώστε να βιοπορίζομαι. Και απλά, όπως είπαμε και προηγουμένως, βάζω ένα όραμα και προχωράω μέρα με τη μέρα, εβδομάδα με την εβδομάδα, χρόνο με το χρόνο, έχω στόχο. Το εξελίσσω.
Ναι, έχω μικροφωνάκι. Ποια είναι τα εμπόδια. Λοιπόν, τα εμπόδια είναι συγκεκριμένα και επαναλαμβανόμενα. Μιλάω με πολλούς ανθρώπους που θέλουν να χτίσουν μια coaching επιχείρηση και τα ίδια συναντάω. Νούμερο 1 είναι εσωτερικό εμπόδιο, είναι φόβος. Φόβος για το άγνωστο, φόβος αποτυχίας, φόβος μετάβασης. Ταιριάζει με αυτό που λέει και ο Γιάννης. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν μια στάνταρ δουλειά, έχουν αποφασίσει να κάνουν μια μετάβαση. Αυτή η μετάβαση όμως είναι ένα ρίσκο, γιατί βιοπορίζαμε από κάτι άλλο. Τελικά αυτό το ρίσκο, επειδή δεν υπάρχει και οδικός χάρτης μπροστά, να πούμε την αλήθεια, παίρνεις ένα πτυχίο, έτσι, και δεν υπάρχει ένας οδικός χάρτης που θα κάνεις 5 συγκεκριμένα βήματα και θα φτάσεις κάπου. Άρα λοιπόν αυτό το ρίσκο πολλοί άνθρωποι το σκέφτονται για μήνες, για χρόνια και δεν το παίρνουν ποτέ. Νούμερο 1 λοιπόν. Νούμερο 2 είναι αυτό που είπα πριν, είναι η θολή ταυτότητα, δηλαδή η διαφοροποίηση. Το δώσουμε όμως με ένα παράδειγμα. Έχουμε ένα fitness coach, ο οποίος λέει ότι βοηθά ανθρώπους να δυνατήσουν. Απ' την άλλη, έχουμε έναν άλλον fitness coach, ο οποίος λέει ότι βοηθάω άντρες 40 χρονών, επιχειρηματίες, πολυάσχολους, να δυναμώσουν τους μύες τους και να χάσουν 10 κιλά λίπος από την κοιλιά. Ποιος είναι πιο συγκεκριμένος? Ο δεύτερος. Τι κάνει αυτό? Κάνει τον υποψηφίο πελάτη να πει αυτός μιλάει για μένα, μιλάει για το πρόβλημά μου, άρα μπορεί να με βοηθήσει. Άρα ανεβαίνει η εμπιστοσύνη, η πώληση γίνεται πάρα πολύ πιο εύκολη και φεύγει από την εξίσωση ο ανταγωνισμός τιμής. Δεύτερο λοιπόν εμπόδιο. Πάμε στο τρίτο εμπόδιο, το οποίο είναι τα πολλά καπέλα. Οι περισσότεροι στην Ελλάδα είναι solo επαγγελματίες που ασχολούνται με το coaching. Άρα πρέπει να τα κάνω όλα. Πρέπει να είμαι ο coach, η γραμματεία, πρέπει να είμαι ο πολιτής, πρέπει να είμαι ο content creator, πρέπει να είμαι αυτός που στέλνει τα email. Αυτό τρομάζει, δεν είναι και απλό, για να είμαστε ειλικρινείς, και πολλοί άνθρωποι κάνουν κάποια βήματα πίσω. Και το τελευταίο, το τέταρτο που έχω σημειώσει, είναι το κομμάτι των χρεώσεων. Γιατί ήθελα να το θίξω. Μιλάω με πολλούς ανθρώπους που έχουν κάποιες χρεώσεις για τις συνεδρίες τους κτλ. Ξέρω εγώ, 30 ευρώ, 40 ευρώ κτλ. Οκ. Γιατί, όταν το συζητάω μαζί τους, γιατί πρώτον θεωρούν ότι αν ανεβάσουν πολύ τις τιμές τους, εκεί προτείνω εγώ να πάνε και 3 και 4 φορές πάνω οι τιμές, οι πελάτες δεν θα κλείσουν ή θα χάσω τους πελάτες μου ή οι άνθρωποι δεν έχουν χρήματα να πληρώσουν. Αυτό δεν ισχύει. Και έχω και προσωπική εμπειρία και έχω πάρα πολλούς συναδέλφους οι οποίοι εργάζονται με πολύ ψηλότερες τιμές. Οι άνθρωποι έχουν μια χαρά λεφτά να πληρώσουν, χιλιάδες ευρώ πληρώνουν, αλλά δεν πληρώνουν για συνεδρίες. Ούτε πληρώνουν για ώρες. Οι άνθρωποι πληρώνουν για αποτελέσματα. Μόνο. Στην πραγματικότητα πληρώνουν για να πάνε μια κατάσταση Α, που είναι εδώ, που είναι προβληματική και τους προκαλεί πόνο συνήθως, να πάνε να μεταβούν σε μια κατάσταση Β, που ο πόνος έχει φύγει, το πρόβλημα έχει λυθεί και έχουν πάρει το αποτέλεσμα. Άρα οι άνθρωποι πληρώνουν για ένα πράγμα, για τη μετάβαση, για τίποτα άλλο. Αυτά. Τώρα μου έδωσες πάσα με τα 30 και 40 ευρώ, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχει δίκιο ο Γιώργος. Η αγορά, έχουμε την λανθασμένη πεποίθηση, οι coaches, ότι είναι κορεσμένοι. Ο αριθμός των επαγγελματιών, όπως ανέφερε και ο Παναγιώτης ο Φάσας το πρωί, έχει αυξηθεί ραγδαία. Έτσι. Από το 2020-2021 και μετά έχουμε πάρα πολλούς επαγγελματίες. Ωστόσο, παρόλο που η αγορά θα λέγαμε πάει κοντά στο κορεσμό, πάει να φτάσει στο κορεσμό, δεν υπάρχει εξειδίκευση. Δεν είναι μια εξειδικευμένη αγορά. Και πιστεύω ότι η σαφής εξειδίκευση που λες, Γιώργο, λείπει από το κλάδο μας. Θα πρέπει να υπάρχει αυτό που λες, η διαφοροποίηση, το νης, το συγκεκριμένο, το οποίο μας λείπει πάρα πολύ. Και αυτό ίσως λέω, ενδεχομένως να είναι και η λύση στο 30 και 40 ευρώ που λες. Μόνο αυτό είναι η λύση και δυστυχώς είναι κρίμα να λέμε για 30 ή 40 ευρώ για μεμονωμένες συνεδρίες, όπως ανέφερες και πριν. Και ένα τελευταίο εμπόδιο να προσθέσω μόνο είναι αυτό που είπαμε με το mindset. Έχουμε coaching mindset, δηλαδή η νοοτροπία του coach είναι κάτι που το εμπεριέχουμε στη δουλειά μας, στις αξίες μας, βάσει του κώδικα δεοντολογίας και του ICF. Ωστόσο δεν έχουμε το mindset του επιχειρηματία. Και γι' αυτό, όταν, όπως είπε και ο Γιώργος πριν, κάνουμε τη δεύτερη δουλειά και έχουμε το coaching σαν δεύτερη δουλειά μετά τη τράπεζα, μια δεύτερη δουλειά, πώς το λένε αυτό, side hustle μετά τη δουλειά μας, η συνέπεια είναι ότι δεν επενδύουμε σε αυτό. Δεν επενδύουμε στην προσωπική μας ανάπτυξη, εννοώ, ως επαγγελματίες.
Και αυτό έχει ως συνέπεια να είναι πολύ δύσκολο να εξελιχθεί μετά σε βιώσιμο το επάγγελμα. Να προσθέσω και κάτι άλλο. Ναι, είμαστε όλοι coaches εδώ μέσα. Πρέπει να ξέρεις ποιο είναι το κοινό σου. Αλλά για να ξέρεις ποιο είναι το κοινό σου, πρέπει να ξέρεις ποιος είσαι εσύ. Είναι αυτό που λέει και προηγουμένως η Σοφία, τα 2 χεράκια. Ποιος είσαι εσύ, γιατί στην ουσία ως coach τον εαυτό σου πουλάς. Δεν πουλάς κάτι άλλο. Είναι ο εαυτός σου με την υπόσχεση ότι θα μπορέσεις να του λύσεις το πρόβλημα. Να τον πάρεις από το σημείο Α, να τον πάρεις στο σημείο Β. Οπότε είναι πολύ βασικό να ξέρεις τι πουλάς, ποια είναι η υπηρεσία σου, ποιο είναι το κοινό σου. Για να μπορέσεις να ξέρεις μετά τι χρεώνεις, πού απευθύνεσαι, πού κάνεις διαφημίσεις. Έρχονται άτομα και μου λένε ναι, κάνω στο Facebook. Λέω πού, αλλά λέει σε όλη την Αθήνα. Πού, και δίνει 20 ευρώ, ξέρω εγώ. Τι να πιάσεις με 20 ευρώ. Δηλαδή, πρέπει να ξέρεις που πας, να έχεις στοχεύσει, να έχεις καθίσει, να έχεις βγάλει τα κοινά σου, να τα χαρακτηριστικά του κόσμου σου και μετά πας να επενδύσεις. Έχει πολύ ματέωση το coaching. Τι εννοώ ματέωση? Κάνεις λάθη. Κάνεις λάθη και διορθώνες. Λάθη και διορθώνες. Λες θα πάω εκεί. Δεν μου βγαίνει. Κάνεις ένα βιντεάκι. Στανταράκι το βιντεάκι θα πάει τάπα. Τίποτα. Και λες, μα τι έκανα λάθος. Θέλει feedback συνέχεια. Δεν είναι μία συνταγή. Πρέπει να κάτσεις να δεις ποιος είσαι, τι είσαι, ποιος είναι το κοινό σου, ποιες είναι οι δυνατότητές σου και ποιες είναι οι τρύπες σου, ποιες είναι οι αδυναμίες σου. Γιατί αυτές οι αδυναμίες σου, όπως έχουμε πει, πρέπει κάπως να τις γεμίσεις. Γιατί αν δεν τις γεμίσεις, θα σε βρουν αυτές αργότερα. Νομίζω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι, και μπορούν να μας πούνε κιόλας αν ισχύει αυτό, επιλέγουν, θεωρούν μάλλον, πιστεύουν ότι εάν απευθύνομαι στο μεγαλύτερο δυνατό κοινό, δηλαδή κάνω και αυτό και δεν έχω πάρει ένα ρόλο συγκεκριμένο, μια μορφή συγκεκριμένη, έχω περισσότερες πιθανότητες να φτάσω κάπου, να βρω πελάτες, να αναπτυχθώ. Αλλά κάτι που έμαθα πριν πολλά χρόνια στο marketing, όταν ξεκίνησα το marketing, είναι ότι όταν απευθύνεσαι σε όλους, δεν απευθύνεσαι σε κανέναν. Αυτή είναι η αλήθεια. Σε κανέναν. Στην πραγματικότητα χάνεσαι. Χάνεσαι μέσα στο θόρυβο, ειδικά σε αυτό το θόρυβο σήμερα, στα social media που όλοι έχουν ένα λογαριασμό, κάνουν ένα βίντεο, γίνεται χαμός. Οπότε είναι πολύ δύσκολο πια. Πρέπει να δουλέψεις πάρα πολύ το personal brand σου για να ξεχωρίσεις και να φτιάξεις μια οντότητα η οποία έχει ένα κοινό το οποίο θα μετατραπεί μετά σε πελάτης. Οπότε τολμήστε να γίνετε συγκεκριμένοι, να υπηρετήσετε έναν ιδανικό πελάτη και είναι πολύ πιο εύκολο έτσι να ξεχωρίσεις. Αυτό ήθελα να προσθέσω. Ναι. Μην περιμένετε να τον βρείτε από την πρώτη φορά. Δεν παίζει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σας το λέω γιατί εγώ εκπαιδεύω coaches τα τελευταία 12 χρόνια. Όλοι βγαίνουν, είμαι NLP coach, και μπαίνουν στον κουβά που είπαμε προηγουμένως. Πρέπει κάπως να δείξετε. Δηλαδή, ο άλλος που θα έρθει, έχει φτιάξει το site σου, είναι η βιτρίνα σου, στο μαγαζί. Και πρέπει ο άλλος να έρθει να αγοράσει, να μπει μέσα. Τι θα ψωνίσει? Γιατί να πάω να πάρω βιβλίο από αυτό το βιβλιοπωλείο ή από το άλλο βιβλιοπωλείο? Τη βιτρίνα θα δω. Μετά θα μπω μέσα. Οπότε είναι σημαντικό να ξέρω τι πουλάω. Ποιο είναι το marketing μου, ποιο είναι το positioning μου. Σκέψου ότι έχεις ένα δύσκολο φρονιμίτι να βγάλεις. Ναι. Υπάρχει ο γενικός οδοντίατρος, υπάρχει και ο ειδικός στοματολόγος. Ο ειδικός στοματολόγος παίρνει συνήθως τα διπλάσια χρήματα και είναι γεμάτος συνήθως, γιατί κάνει αυτό και όλοι ξέρουν ότι κάνει αυτό. Οπότε ας γίνουμε ειδικοί στοματολόγοι. Και πιο ειδικά, γιατί ο coach πρέπει να αποδεικνύει την αξία που προσφέρει στους πελάτες του με βάση το δικό του νης, το κοινό του δηλαδή. Να πω εγώ, γιατί αγαπώ τη λέξη αξία. Η αλήθεια είναι, έχουμε εδώ και ανθρώπους που δεν είναι coaches, σωστά, και ήρθαν σήμερα να μάθουν ποια είναι η αξία του coaching.
Επομένως, θεωρώ ότι το coaching ως συνεργασία, γιατί είναι μια συνεργασία, είναι μια σχέση, είναι πολύ δύσκολο να το κατανοήσει κάποιος αν δεν έχει δεχθεί τουλάχιστον 1 ή 2 συνεδρίες coaching. Επομένως, οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν τι ακριβώς είναι, τι ακριβώς θα συμβεί σε αυτή τη διαδικασία, ποια είναι τα βήματα και φυσικά και ποια θα είναι η αξία που θα τους προσφέρει όλο αυτό. Επομένως, εδώ έρχεται ο coach, ο οποίος οφείλει να παρουσιάσει και να αποδείξει την αξία μέσω της μεθοδολογίας του, με πάρα πολλούς τρόπους. Καταρχάς, μέσα από το περιεχόμενό του, όπως είπε και πριν ο Γιώργος. Τα βίντεο, να παρουσιάσει τη δομή του, το σύστημα που ακολουθεί και βέβαια τα αποτελέσματα. Βλέπουμε, για παράδειγμα, στις επιχειρήσεις, εδώ και πολλά χρόνια, έτσι, γιατί το coaching δεν γεννήθηκε χθες, υπάρχει εδώ και δεκαετίες. Στον επιχειρηματικό κόσμο, λοιπόν, οι επιχειρήσεις μέσω του coaching δείχνουν απτά αποτελέσματα, αύξηση της απόδοσης των εργαζομένων και αύξηση της απόδοσης δικτών μετρήσιμων, όπως είναι τα KPIs. Ομοίως και ο coach οφείλει, όπως κάνει η επιχείρηση, να αποδείξει την αξία του και μέσω της μεθοδολογίας που είπα πριν, αλλά και με αληθινά παραδείγματα πελατών, με case studies, με testimonials, που λέγαμε πριν, Γιώργο. Είναι απαραίτητο αυτό. Γιατί η αξία αυτή πρέπει να παρουσιάζεται και να δείχνεται στον κόσμο και πώς εφαρμόζεται. Θες να προσθέσεις? Ναι. Πολλοί θεωρούμε, όταν ανοίξετε ένα site, θα περάσετε από τα testimonials. Η μισή θα πείτε, μόνος του τα έχει γράψει. Αλλά υπάρχουν και άλλοι που πραγματικά έχουν εκφράσει αυτή την άποψη για αυτόν τον άνθρωπο. Είναι πολύ βασικό προσωπική άποψη. Πριν διαλέξετε τον οποιονδήποτε coach, αν δεν είστε coach, πάρτε ένα τηλέφωνο, μιλήστε με τον άνθρωπο, να δείτε είναι αληθινός. Δηλαδή, είναι να μπορέσεις να συνδεθείς με τον άνθρωπο, να πιστέψεις στον άνθρωπο, είναι δικιά σας η σχέση. Εντάξει, και με αυτόν θα δουλέψετε. Αν δεν μπορείτε να τον εμπιστευτείτε, δεν υπάρχει λόγος να χαλάσετε λεφτά. Οπότε, και από τη μεριά του coach, είναι πάρα πολύ σημαντικό να είστε αληθινός. Δηλαδή, μην πουλάμε φύκια και μεταξωτές κορδέλες. Γιατί θα σας ξεβράσει η αγορά. Το word of mouth, το έχετε ακούσει, στόμα με στόμα, αργό, ναι, είναι πάρα πολύ αργό. Το να αποκτήσετε πλατεία με το word of mouth θα σας πάρει χρόνια. Αλλά έτσι και την αποκτήσετε, δεν σας κουνάει κανένας. Αλλά θέλει εκεί επιμονή και αποφασιστικότητα, τους ώστε μετά σε κάποιο σημείο να είναι βιοπροστικό. Αυτοί που είναι γνωστοί, δεν είναι τυχαία που είναι γνωστοί. Είναι τυχαίο αυτός είναι καλός coach. Όχι αυτή είναι η καλικατούρα coach. Εντάξει, να τα ξεχωρίσουμε λίγα. Και συγγνώμη αν τα λέω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να είστε αυτός που είστε. Δεν είστε πολύ wow. Ναι, it's okay. Αυτός είστε. Θα ψάξετε σιγά σιγά, θα βρείτε το κοινό το οποίο μπορείτε να συνδεθείτε, μπορείτε να κάνετε δουλειά για να μπορείτε να βιοπορίζεστε και να έχετε. Αυτό σταματάμε. Γιατί. Δεν έχω να προσθέσω πολλά σε αυτό. Νομίζω ότι τα καλύψαμε. Είναι σημαντικό και αποδεικνύεται η αξία του coach μέσα από το πώς παρουσιάζεται συνολικότερα, από την εικόνα που έχει, από τη γλώσσα που χρησιμοποιεί, γιατί μέσα από το περιεχόμενο, από τη γλώσσα, από τον τρόπο που παρουσιάζεται, φαίνεται νομίζω και η πραγματική εξειδίκευση που έχει για ένα αντικείμενο ή που δεν έχει, τέλος πάντων. Το δεύτερο είναι τα αποτελέσματα. Θα προσθέσω λίγο... Έχουμε χρέος να παρουσιάζουμε μετρήσιμα αποτελέσματα. Δηλαδή, ξεκινήσαμε μια δουλειά μαζί και ήσουν εδώ και ήταν αυτά τα 5 ζητήματα, 5 προκλήσεις που θέλαμε να αντιμετωπίσουμε και σήμερα, 3 μήνες μετά, βρισκόμαστε σε αυτή τη β' θέση και έχουμε κάνει αυτή την πρόοδο και έχουν λυθεί αυτά τα 4 ζητήματα. Αυτό είναι μετρήσιμο. Νομίζω ότι πρέπει να προσπαθούμε να δίνουμε στους ανθρώπους μετρήσιμα αποτελέσματα. Γιατί μέσα από αυτό ξεκάθαρα αποδεικνύεται και η δουλειά που έχουμε κάνει. Αυτό νομίζω κατά τα άλλα έχουμε καλύψει πλήρως την ερώτηση.
Διευκρινίσατε νωρίτερα τι είναι αυτό που διαφοροποιεί έναν περιστασιακό coach από έναν coach ως επιχειρηματία. Και θέλω να ρωτήσω, ποιοι είναι οι ρόλοι που απαιτούνται από έναν coach επιχειρηματία για να είναι βιώσιμο το επάγγελμα? Όλοι. Είσαι λογιστής, γιατί όταν πρώτο ξεκινάς και είσαι μόνος σου, εσύ θα βρεις το λογιστή σου, εσύ θα κόβεις τιμολόγια, εσύ θα κάνεις τα βιντεάκια, να βρεις το περιεχόμενο, θα δοκιμάσεις μόνος σου, θα βρεις το λογιστή σου, θα αρχίσεις να κάνεις γραφιστικά στο Canvas, δεν θα βγαίνουν ωραία, δεν έχει σημασία. Είναι μέρος διαδικασίας και είναι και μέρος να χτίσουμε την ταυτότητά μας, έτσι. Να το ξέρετε αυτό. Και σιγά σιγά εννοείται γιατί δεν βγαίνει χρονικά. Δηλαδή πρέπει να κοιμηθούμε και άμα έρθει και πελάτης πρέπει να τον εξυπηρετήσουμε κιόλας. Οπότε δεν βγαίνει η μέρα. Και μετά αρχίζει σιγά σιγά και κάνεις outsource πράγματα. Έχεις έναν άνθρωπο που θα σε βοηθήσει με τα βίντεο. Εκεί που βρίσκεις δυσκολίες, μπορείς να πας να βρεις έναν άλλον business coach να σε βοηθήσει και να σου πει ότι ξέρεις τι, έχεις 2-3 κενά. Γιατί όταν έχεις τη δικιά σου επιχείρηση, είσαι μέσα στο πρόβλημά σου. Δεν το βλέπεις. Δεν τη βλέπεις τη λύση σου. Θες κάποιον να έρθει να σε πάρει, να σε βγάλει πιο έξω ή να σε πάρει από τα αυτή, να σου πει 2-3 πράγματα, να σου πει ξέρεις τι, εδώ έχεις πρόβλημα, πρέπει να το κοιτάξεις. Γιατί πολλές φορές ένα πράγμα το οποίο δεν το ξέρουμε, δεν το κοιτάμε κιόλας. Πρέπει να κάνω αυτό, δεν θέλω. Δεν θέλω. Τι δεν θες? Είναι αυτό που είπε προηγουμένως η Σοφία. Θες, δεν θες, θα το κάνεις. Και αν δεν το κάνεις τώρα, θα πρέπει να βρεις κάποιον να σε βοηθήσει να το κάνεις. Για να έχεις βιοπρεστικό επάγγελμα, έτσι. Πάλι, επαναλαμβάνω το αρχικό. Σταματάω, sorry. Εντάξει, δεν θα επαναλάβω τα πολλά καπέλα. Είναι πολλά και δεν είναι διαχειρίσιμο. Συνήθως οδηγεί σε burnout. Ή αν δεν οδηγεί σε burnout, ακόμα χειρότερα οδηγεί σε ασυνέπεια. Δηλαδή τελικά να μην είσαι καλός στη δουλειά σου. Στην κύρια δουλειά σου πρέπει να κάνεις, να δουλέψεις με τους ανθρώπους. Οπότε έχω 3 συμβουλές. Νούμερο 1. Αποφάσισε να κάνεις από την αρχή, να δώσεις κάποια πράγματα την αρχή αλλού. Ναι, πολλοί θα μου πούν υπάρχει κόστος και δεν ξέρω αν μπορώ να το σηκώσω, αλλά υπάρχει κόστος και από την άλλη πλευρά. Το κόστος του να μην προχωρήσω τελικά, να πάθω burnout και να μην είμαι καλός στη δουλειά μου, και αυτό είναι πολύ μεγάλο κόστος. Και αφού μιλάμε για κόστος, να το υπολογίσουμε και από τις 2 πλευρές. Άρα, ένα λοιπόν αυτό. Και δεύτερον, θεωρώ ότι αν θες να δεις τον εαυτό σου σαν έναν επιχειρηματία που στείνει κάτι και θέλει να προχωρήσει, πρέπει να συμφιλειωθείς και με την έννοια της επένδυσης. Και το να συνεργαστείς με 2-3 ανθρώπους οι οποίοι θα σου επιτρέψουν τελικά να ασχοληθείς με αυτό που είσαι καλός, είναι μια επένδυση που αξίζει τον κόπο. Άρα λοιπόν, πρώτη συμβουλή. Δεύτερη συμβουλή, αποφάσισε αντί να κάνεις περισσότερα, να κάνεις λιγότερα. Αυτό πάει και στο κομμάτι της διαφοροποίησης που είπαμε πριν, δηλαδή αποφάσισε συγκεκριμένα πράγματα, αλλά πάει και στο κομμάτι πρέπει να κάνω social και πρέπει να κάνω 200 βιντεάκια και να κάνω και email marketing και να κάνω και αυτό και να κάνω και εκείνο. Δεν χρειάζεται, γιατί συνήθως δεν τα κάνεις καλά όλα αυτά. Οπότε αντί να κάνεις 50 πράγματα, κάνε ένα κάτω πολύ καλά. Αντί να κάνεις 100 βιντεάκια και να πάνε τα 95 άπατα, γιατί αυτό συνήθως συμβαίνει, κάνε 15 σωστά και τα 7 θα πάνε πολύ καλά και θα σου φέρουν αποτέλεσμα. Αυτά και μία τρίτη γρήγορη συμβουλή. Εκμεταλλεύσου τις λύσεις που υπάρχουν, που δίνει η σημερινή εποχή. Για παράδειγμα, με ένα πολύ μικρό κόστος μπορεί να έχεις τηλεγραμματεία. Με ένα πολύ μικρό κόστος μπορεί να έχεις ένα virtual assistant να σου κάνει κάποια πράγματα. Με 40 ευρώ, αν και πολλοί το φοβούνται το κομμάτι του AI, και θα δούμε που θα πάει, αλλά όπως και να έχει, με 40 ευρώ αυτή τη στιγμή μπορεί να έχεις 3 υπαλλήλους. Αυτή είναι η αλήθεια. Αν ξέρεις να το διαχειριστείς το κομμάτι του AI ή προσλάβεις κάποιον να σου δείξει πώς το διαχειριστείς, έχεις πραγματικά 3 υπαλλήλους που σου κάνουν το 80-85% της δουλειάς και χρειάζεσαι να κάνεις το άλλο 15%. Μια χαρά. Αυτά. Έτσι, 3 πρακτικές συμβουλές. Για το AI είναι θησαυρός. Βοηθάει. Αλλά να έχουμε και μια προσωπική άποψη. Είναι αυτό που είπαμε στην αρχή. Εσύ που είσαι εκεί μέσα, σου δίνει ένα κείμενο. Και το παίρνεις και το κάνεις copy-paste. Και αφήνεις και αυτά που σου λέει το AI προς τα εσένα. Δηλαδή, να βοηθηθούμε από το AI, αλλά είμαστε εμείς εκεί πέρα, γιατί αυτό εκπροσωπεύει εμάς. Εντάξει.
πλέον, άμα δεις post, αρχίζεις και καταλαβαίνεις ποιος το έχει γράψει το AI. Γιατί... Να του πεις να το κάνει, να μην το καταλαβαίνει. Ναι. Οπότε, μην το φοβηθείτε, αλλά εντάξει. Είμαστε κι εμείς εκεί, δηλαδή ως άνθρωποι. Να δώσουμε τη δικιά μας ταυτότητα, τη διαφοροποίησή μας. Είναι γιατί αυτό θα αγοράσει ο άλλος. Δεν θα αγοράσει αναγκαστικά, παιδιά, το PIN στην τοποθεσία και το calendar, το εικονίδιο, όταν πάει να γράψει μια ημερομηνία. Εντάξει. Σταματάω. Ευχαριστούμε. Ηλία, έχεις να προσθέσεις κάτι? Και να προσθέσω ότι οι πελάτες έρχονται σε εμάς και πληρώνουν και επενδύουν, έτσι, στον εαυτό τους, όταν δουν ότι αυτό που θα τους προσφέρουμε έχει αξία στη δική τους πρόκληση και στη δική τους κατάσταση. Και φυσικά αυτό δεν μπορεί να γύρει από το AI, διότι υπάρχει η ανθρώπινη διάσταση που είπαμε και η ικανότητα του coach επαγγελματία να κάνει coach μέσα στο πλαίσιο της ζωής του ανθρώπου. Γιατί κάνουμε coaching στον άνθρωπο, σωστά, όχι στο θέμα. Οπότε αυτά τα δύο είναι αναντικατάστατα, θα έλεγα. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ.